και σε ένα level, γάμισε το Rise. Τράβαγε όλη τη φύση της ίδιας και μας πέτυχε μια σου και γάμισε το level. Πρόσεξε όμως, έκαψε 4 spells. 3 spell και κάνει teleport μετά και γίνεται ένα πλάνο, δεν ξέρω αν το θυμάσαι. ένα πλάνο, αλλά σου λέω 2 σπαθάκια άσπρα κι άλλος, δεν χρειάζεται καν να φλασάρει. Όντως, σε αυτό... Είχε τραμπουκίσει πολύ άσπρα level. Ανάκλεισε, εγώ φταίω. Χάσανε ποιος. Βιάσανε γιατί έπρεπε να φλήσει. Τρολάρανε, όχι. Jace, αυτό που λες, Jace. Δεν είναι μόνο Jace. Ας ξεκολλήσω το πλατένα. Δεν την πάρεις. Στο προηγούμενο game του γάμαναν οι stick τους είχανε. Άμα δεν κάνει τη μαλακία που πήγαν 5 άτομα στο βράκο. Ναι ρε φίλε, αυτοί δεν το κάνανε. Αν κάνανε αυτό το πράγμα, θα χάνανε αυτό το fight, αλλά χάνανε 5 για 3, 5 για 2 και δεν θα το λίγανε. Και στο επόμενο fight, άμα κρατήσουν 5 λεπτά από το κύπτο, ο Rise τελείω έτσι. άλλο λίγο θέλει. Ο Rise έκανε καλά. Arsenal, όλοι τους ξέρουν. Όλοι τους ξέρουν. Ο άλλος είναι στιγμός στην πάντα και θα 10 φορές. Τώρα θα το κάνουν σίγουρα Jace. Θα βάλουν σίγουρα Jace. Μάλζαχαρ. Εντάξει, Jace δεν είναι για πάνω. Άμα πάνε Jace. Θα αφήσουν Jace. Εντάξει, αυτό που έγινε. Όταν μιλήσω τραβάμε και 10 πάνε, ενώ οι άλλοι μπορεί να είχαν σχέδια για οτιδήποτε, δεν είχαν φτιάξει όλα τα πλάνα για 3 πάνε. Και τώρα τους βάζεις 5. Κοίτα να σου πω κάτι. Δεν γίνεται, αυτό είναι λάθος. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Αυτά τα 4 έξτρα πάνε να είναι μάου, πάει πόπι, νότιλους και τέτοια. Για να μην παίζουν τέτοια βαριώματα. Αρχηγέ, πώς δύο... Τραβάμε, Αρχηγέ, πώς δύο... Δεν θα πρέπει να ξέρουν καθόλου για μένα. Δεν πεις καμία μαλακία. Πώς δύο θα το πω που παίζουν Μαοκάι. Όχι, δεν πρέπει να το ξέρουν. Καλύτερη της Ελλάδας. Δεν βάζουν πολύ να Τραβάμε λίγο, τραβάμε. Εντάξει, αυτοί ψάχνουν κάτι να πούνε. Τι ροά έχει αυτή η Riot. Πού είναι ο Μπακαλιά να το πει. Πώς νιώθεις που βλέπεις που παίζουν Μαοκάι καλύτερη της Ελλάδας. Όχι. Χιάφι ευχή. Ντάριους. Ξέρεις να σε ρώτησα γιατί. Εδώ, τι λένε. Το λέτε στο Κλείσε. Τι κάνουμε μωρέ. Κλείστε λίγο. Να σου κρατήσω γνώμη, έτσι μείνει. 3-1. Να φάμε και τέτοια. Να πει ο κακός. Πες το φορκίπε να ραπάρει τώρα. Τέλος της συνέντευξης. Δεν κάνω το Χριστό.